βράδια. Κοιμάμαι, ναι. Ή έχετε εφιάλτες από την Κυριακή των εκλογών? Όχι. Όχι, φιλοσόφισα τη ζωή, γι' αυτό οι εφιάλτες δεν υπάρχουν. Όχι. Τους ξεπεράσατε τους εφιάλτες. Πιο παλιά που ήμουν πιο νέος είχα πολλούς εφιάλτες. Τώρα βλέποντας όλη αυτή την κατάσταση που υπάρχει για την Προεδρία της Βουλής, δεν νιώθετε δηλαδή ότι αυτή η απουσία σας λείπει όλο αυτό το παρασκήνιο? Όχι. Γιατί υπήρξατε πολλές φορές πρωταγωνιστής του παρασκηνίου. Υπήρξα. Ναι. Υπήρξα. Αλλά εντάξει, όλα έχουν μια αρχή, όλα έχουν έναν τέλος. Επομένως, δεν είμαι τώρα στο προσκήνιο, ούτε καν στο παρασκήνιο. Δεν ξέρω ποιες είναι οι δυναμικές, ενημερώνομαι από αυτά που εσείς συνήθως λέτε, τα ΜΟΜΟΕ. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλη η κατάσταση. Περάσατε κι εσείς από αυτή τη διαδικασία τότε που διεκδικούσατε την Προεδρία της Βουλής? Πέρασα 2 φορές. 2 φορές, ναι. Τη μία εκλέγηκα το 2008, σχεδόν ομόφωνα, με το συναγερμό μόνο να έχει αποχή, δημιουργική αποχή, θετική αποχή, έτσι το αποκάλεσε. Όλοι οι άλλοι με στήριξαν. Ναι. Και το 2011, όπου έχασα την Προεδρία και μια ψήφο. Όταν ο κ. Κουλίας, όντας μέλος της κοινοβουλευτικής ομάδας, επέλεξε να στηρίξει τον κύριο Νομήρου. Μιλάτε από τότε με τον κύριο Κουλία? Όχι, δεν έτυχε να μιλήσω. Δεν έχετε επιλέξει από τότε? Όχι. Δεν υπήρξε η ευκαιρία, αλλά ούτως ή αλλιώς εγώ. Τι εννοείται, αφού μέχρι προχθές ήσασταν μαζί στο ίδιο κοινοβούλιο? Δεν είχε την ευκαιρία στο κοινοβούλιο, μπορεί να βρισκόμαστε, αλλά δεν είχε ευκαιρία να τα πούμε από κοντά. Σκοπεύετε να τα πείτε ή δεν θα τα πείτε ποτέ? Όχι, γιατί να μην τα πω, άμα τύχει, γιατί όχι. Άμα βρεθείτε ενώ κάπου θα μιλήσετε. Εγώ δεν κρατώ κακίες. Εντάξει, μπορούσατε να τα πείτε και στη Βουλή, σωστά? Δεν έτυχε. Δεν έτυχε. Άρα την επόμενη φορά που θα τύχει θα τα πείτε. Άμα τύχει, γιατί όχι. Τώρα πώς τα βλέπετε τα πράγματα, ποιος είναι το φαβορί για να εκλεγεί πρόεδρος της Βουλής? Δεν μπορώ να ξέρω. Εκείνο που μπορώ να πω όμως είναι ότι. Από δημόσιες τοποθετήσεις αρχηγών κομμάτων, μπορεί να είναι η κυρία Ανίτα Δημητρίου, ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος, ο κύριος Στεφάνου. Όλα είναι πιθανά. Εκείνο που εγώ καταγράφω και στη βάση των δημοσίων δηλώσεων είναι ότι υπάρχουν μια σειρά από αποκλεισμοί. Ο ένας δεν ψηφίζει τον άλλο. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Εκείνο που μπορώ όμως να πω άνετα είναι να επαναλάβω αυτό που επιχειρήσαμε να κάνουμε πριν 5 χρόνια. Δηλαδή, ουσιαστικά ο πρόεδρος Αναστασιάδης πριν πολλά χρόνια πριν είχε εισηγηθεί να υπάρχει ένα μοντέλο όπου τα 2 μεγάλα κόμματα να εναλλάσσονται στην Προεδρία της Βουλής. Προσπάθησα να το εφαρμόσω με έναν διαφορετικό τρόπο την προηγούμενη φορά, όταν υπήρξε μια μεγάλη προσυνεννόηση και με το ΑΚΕΛ και με το Δημοκρατικό Συνέρμο και όχι μόνο. Το οποίο πήγαινε καλά, μόνο 2 ώρες πριν κάτι στράβωσε. Και αυτό που θα επιχειρούσαμε τότε, δηλαδή ο Άντος Κυπριανού ήταν πρόεδρος της Βουλής με τη συνένεση και του Δημοκρατικού Συναγερμού και εμάς και των οικολόγων και της ΕΔΕΚ αρχικά, τελικά για λόγους στενά κομματικούς ή αφοβίες κομματικές. Τι στράβωσε δηλαδή, κύριε Καρογιά? Στράβωσε όταν το ΑΚΕΛ στο τέλος, δηλαδή 1,5-2 ώρες πριν με ενημέρωσε ο Άντος Κυπριανού ότι δεν μπορούσε να αποδεχτεί την πρόταση τη συγκεκριμένη, διότι μια πολιτική δύναμη η ΕΔΕΚ είχε διαμηνήσει ότι δεν θα μπορούσε να τον στηρίξει, ενώ αρχικά είχε πει ότι θα τον στήριζε και εκείνη. Τελικά το μήνυμα ήταν ότι για κάποιους λόγους δεν θα μπορούσε η ΕΔΕΚ να τον στηρίξει και έτσι το ΑΚΕΛ επέλεξε να μην αποδεχτεί την πρόταση τη συγκεκριμένη, γιατί πιθανώς να κατηγορείται από διαφόρους ότι για το καλό του κόμματος τους συνεργαζόταν με τον συναγερμό κατά κύριο λόγο. Εκείνη η προσπάθεια είχε προχωρήσει πάρα πολύ. Σας λέω, φτάσαμε 2 ώρες πριν. Εκεί ανατράπηκε, στο 2 ώρο το τελευταίο. Στο 2 ώρο το τελευταίο, εκεί που ετοιμαζόμουν να πω σπίτι να ετοιμαστώ για τη Βουλή, πήρα μήνυμα από τον Άντωνο Κυπριανό ότι δυστυχώς, Μάρια, δεν μπορεί να υλοποιηθεί αυτός όλος ο σχεδιασμός και αυτή η συμφωνία, για τον πολύ απλό ότι η ΕΔΕΚ για κάποιους λόγους έχει παναχωρήσει από την αρχική της θέση να στηρίξει την υποψηφιότητα μου. Και επομένως κρίνουμε ότι. Άρα γκρεμίστηκε εκεί όλο αυτό που πήγαινε. Ναι. Και επομένως την τελευταία λεπτά έγιναν κάποιες προσυνεννοήσεις και τελικά εκλέγει η κυρία Ανίτα Δημητρίου. Ναι. Τώρα θεωρείτε ότι με το νέο σύστημα μπορούν να παιχτούν παρόμοια παιχνίδια ή όχι? Κοιτάξτε, θα είναι πιο. Θεωρώ ότι δεν μπορούμε να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Φρονώ. Με τον νέο τρόπο. Ναι. Δηλαδή πλέον είναι 2 γύροι. Στο δεύτερο γύρο πάνε οι 2 πρώτοι. Έχει σημασία πώς θα τοποθετηθούν τα διάφορα κόμματα. Δηλαδή τι θα κάνει το ΑΚΕΛ, τι θα κάνει το ΔΙΚΟ τελικά, τι θα κάνει ο Δημοκρατικός Συναγερμός, αν θα πάει μέχρι τέλος με την κυρία Ανίτα Δημητρίου ή όχι, τι θα κάνουν κατά κύριο λόγο το ΕΛΑΜ, τι θα κάνει στο τέλος.
Όλη αυτή είναι άγνωστη επί του παρόντος. Νιώθω όμως ότι σε αυτή τη φάση, με το νέο σύστημα, τα πράγματα απλοποιούνται. Βέβαια, θα ήταν ευχής έργο να πριτάνευε το συλλογικό καλό. Τα δύο μεγάλα κόμματα ουσιαστικά θα ήταν καλύτερα να είχαν κάποιους κώδικες επικοινωνίας και συνεννόησης. Να υπήρχε εξημισίας, θα μπορούσε η Προεδρία της Βουλής, ανάλογα με το ποιος είναι στην Προεδρία της Δημοκρατίας, αν είναι από το συναγερμό ή από μπλοκ που στηρίζει το ΑΚΕΛ. Και αυτό θα φέρνει μεγαλύτερες ισορροπίες. Θα αποφεύγονταν οι όποιες συναλλαγές που ο κόσμος συνήθως και η κοινωνία επικρίνει ότι υπάρχουν συναλλαγές σε τέτοιου είδους πράγματα. Δεν υπάρχουν συναλλαγές. Δηλαδή, όλοι αυτοί που συζητούν τώρα δεν βλέπουν και τις προεδρικές. Όχι, λέω, θα απέκλειεν τις όποιες σκιές και τις όποιες συζητήσεις για ενδεχόμενες συναλλαγές που δικαιολογημένα κάποιος μπορεί να σκεφτεί. Δηλαδή, ας πούμε, όταν έναν κόμμα τη συμπολίτευση συνεργάζεται με κόμμα τη αντιπολίτευση. Οι δύο κόμματα τη αντιπολίτευση δεν συνεργάζονται μεταξύ του και στο τέλος υπάρχουν διάφορα σενάρια. Στο τέλος ο κόσμος διαρωτάται. Λέει, ποιο από αυτά ισχύει, ποια είναι τα κριτήρια στο τέλος της ημέρας. Γι' αυτόν τον λόγο λέω, αν υπήρχε η συνένεση των δύο μεγάλων κομμάτων για το εξημισίας, όπως ήταν η πρόταση και του κ. Αναστασιάδη πιο παλιά και η δικιά μου πριν 5 χρόνια, θεωρώ ότι θα ήταν πιο ομαλά τα πράγματα, θα ήταν πιο ξεκάθαρα. Και στο τέλος της μέρας δεν θα υπήρχαν όποια παίγνια κομματικά ή προσωπικά από αυτά. Για να δούμε. Νομίζω... Εκτίμησή σας για το αποτέλεσμα. Δεν μπορώ εκτίμηση. Δεν μπορώ να κάνω εκτίμηση. Ωραία. Περιμένουμε μέχρι την Πέμπτη. Τώρα, τι πήγε λάθος, σας πολέμησε το Προεδρικό. Αυτοί που μπαινόβγαιναν στο Προεδρικό και χάσατε την εκλογή βουλευτών για να μπείτε στο Κοινοβούλιο. Λοιπόν, να πω ότι προχθές στο πολιτικό γραφείο την Παρασκευή κάναμε μια πρώτη εκτίμηση της κατάστασης. Εμείς έχουμε καταλήξει με αυτοκριτική βέβαια προσέγγιση όλοι μας σε δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι τα δικά μας χρόνια προβλήματα που δυστυχώς φαινόταν ότι τα είχαμε ξεπεράσει. Δυστυχώς εκ των πραγμάτων απεδείχθη ότι παρέμειναν και οργανωτικές αδυναμίες και κενά και επικοινωνιακή διαχείριση και επικοινωνιακή στρατηγική και δομικές αδυναμίες και κενά του κόμματος, που θεωρούσαμε ότι με τις προσπάθειες που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια τα είχαμε καλύψει. Φάνηκε όμως ότι υπήρξαν τρύπες, υπήρξαν δυσκολίες και αυτό φάνηκε από το τελικό αποτέλεσμα. Το δεύτερο στοιχείο που μπορώ να πω είναι ότι τα ψηφοδέλτια μας ήταν πάρα πολύ καλά. Είχαμε αρκετά νέα παιδιά, τα οποία δεν είχαν έτοιμους μηχανισμούς, δεν είχαν έτοιμα οργανωτικά για να αντέξουν μια δύσκολη συγκυρία, ενώ ήταν εξαιρετικοί από όλες τις απόψεις. Όμως η πίεση από πολλές πλευρές, από μηχανισμούς πολύ πιο επαρκείς και πιο αποτελεσματικούς από εμάς, δεν τους επέτρεψαν να πάρουν το μέγιστο αριθμό ψήφων που ευελπιστούσαν και αυτοί και εμείς ότι θα έπαιρναν, ιδιαίτερα στις επαρχίες. Το τρίτο στοιχείο που μπορώ να πω είναι εξωγενείς παράγοντες. Δηλαδή, σας είχα πει και στις εκπομπές προηγουμένως όταν συζητούσαμε ότι οι δημοσκοπήσεις εμάς μας είχαν κάνει πάρα πολύ μεγάλο κακό. Δηλαδή και στη φάση όπου κάναμε τα ψηφοδέλτια μας, οι αρνητικές δημοσκοπήσεις απέτρεψαν μια σειρά από σημαντικά στελέχη που θα μπορούσαν να προσθεθούν στα ψηφοδέλτια. Το είπα και προεκλογικά αυτό. Δεν μας το επέτρεψαν. Οι δημοσκοπήσεις όμως, οι χαμηλές που μας έδειχναν 1% ακόμη και λίγες μέρες πριν τις εκλογές, μας έδειχναν 1,1, 1,2. Τότε ο κόσμος λέει αυτοί δεν έχουν σωτηρία, δεν μπαίνουν στη Βουλή με τίποτε. Το τρίτο στοιχείο. Ναι, αλλά ήταν σωστές οι δημοσκοπήσεις. Δεν ήταν σωστές οι δημοσκοπήσεις. Ήταν. Όχι. Γιατί δεν ήταν. Πέστε μου. Όταν μπαίνει έναν κόμμα με όλα αυτά τα προβλήματα που σας ανέφερα προηγουμένως και παίρνει 3,1, 3,2. Αλλά υπήρχαν και δημοσκοπήσεις που σας έδειχναν πολύ κοντά εκεί στο 3,1. Όχι, δεν υπήρχε. Μόνο μια δημοσκόπηση. Και η δική μας νομίζω ήταν κάπου εκεί κοντά. Μόνο μια δημοσκόπηση μας έδειξε εμάς να είμαστε μεταξύ 2 και 4. Μεταξύ 2 και 4. Αυτό όμως τι προκάλεσε. Πλην του σταθμού σας, όλοι οι άλλοι είχαν και έναν παρεπόμενο οι χαμηλές δημοσκοπήσεις για μας και τα άλλα κόμματα, για να είμαι δίκαιος, και την ΕΔΕΚ και τους οικολόγους. Ποιο ήταν δηλαδή? Τα περιβόητα debate. Στα περιβόητα debate λοιπόν έγινε το εξής εξωθεσμικό πράγμα. Εν ενεργεία κοινοβουλευτικά κόμματα έκοψαν έξω από τα debate με αφορμή ή με τη δικαιολογία ότι στις δημοσκοπήσεις ήταν χαμηλά τα ποσοστά τους και μπήκαν στα debate δύο κόμματα που δεν δοκιμάστηκαν. Ήταν απλώς στη βάση των δημοσκοπήσεων. Από πότε? Άρα όλα αυτά σας τύχησαν. Μας τύχησαν γιατί εμπεδόθηκε και η εντύπωση στον κόσμο όταν έβλεπαν τους 6 να συζητούν, δηλαδή το ΑΚΕΛ, το Συναγερμό, το Δίκο, το ΕΛΑΜ και τους δύο, τον Οδυσσέα και τον Φίδια. Στο υποσυνείδητο του κόσμου, αλλά και στο μυαλό του κόσμου. Λέει αυτοί είναι οι 6 που θα παίξουν. Οι άλλοι παίζουν αγροτικών, εμείς δηλαδή. Επομένως, όλα αυτά τα πράγματα
δημιούργησαν δυσκολίες. Ακόμη και την ώρα που πιέζονταν τα μικρότερα κόμματα, ο Φιδείας και ο Οδυσσέας, όταν έπεφταν τα ποσοστά τους, κανένα από τα πιο μικρά κόμματα, εμείς του αγροτικού δηλαδή, δεν κερδίζαμε ούτε ψήφο. Η ψήφος πήγαινε πίσω στους τρεις μεγάλους. Άρα όλα αυτά στήχησαν θεωρητικά. Όλα αυτά τώρα πάτε σε εκλογικό συνέδριο, θα είστε ξανά υποψήφιος πρόεδρος, κύριε Καρογιάννη. Λοιπόν, τώρα να πάμε και στο τρίτο. Ναι. Σε ό,τι αφορά το προεδρικό και αυτό, εγώ δεν θα αφήσω ερώτηση που δεν θα την απαντήσω. Ακούστε, δεν είμαι ο υπόλογος να ξέρω τι έκανε το προεδρικό ή όχι και δεν έχει και μια υποχρέωση στο κάτω-κάτω. Δηλαδή να βάλει τους μηχανισμούς του να ψηφίσουν. Να δούλεψε για άλλους περισσότερο από ότι για εσάς. Κοιτάξτε, εγώ αυτό δεν μπορώ να το κρίνω, δεν μπορώ να το ξέρω. Δηλαδή, φήμες και κουβέντες λέγονται πολλές. Ποια είναι η πραγματική, όμως δεν την έψαξα και ούτε και με ενδιαφέρει να την ψάξω. Ναι. Εκεί που μπορεί να υπήρξαν θέματα είναι ότι μέσα στα θέματα πολιτικής, είτε εμείς δεν αξιοποιήσαμε σωστά επικοινωνιακά όλα αυτά που συμβάλαμε στο να υπάρχει ως κυβερνητικό έργο, ή η κυβέρνηση με διάφορους τρόπους δεν απέδωσε στη δημοκρατική πράξη τα εύσημα εκεί που πραγματικά έκανε. Εκεί μπορώ να θεωρήσω, και το είπα προηγουμένως, μια δυναμία σε ό,τι αφορά την επικοινωνιακή μας στρατηγική. Κατά τα άλλα, εμείς μάθαμε να στηριζόμαστε στις δικές μας δυνάμεις, δεν ζητήσαμε βοήθεια από κανέναν. Ξέρουμε ότι αυτό το 3,1 κάτω από τις χειρότερες συνθήκες είναι δουλειά που την έκαναν όλα τα στελέχη του κόμματος και υποψήφοι με τις μεγάλες τους προσπάθειες, αλλά δεν χρωστούμε τίποτε και σε κανένα. Τον Οκτώβρη τώρα τι θα κάνετε? Λοιπόν, εμείς έχουμε αποφασίσει προχθές την Παρασκευή ότι έγινε μια πρώτη αξιολόγηση στο πολιτικό γραφείο. Θα πάμε τις επόμενες μέρες σε όλες τις επαρχίες να ακούσουμε τους υποψηφίους μας, τα μέλη μας, τα στελέχη μας σε ανοιχτές συζητήσεις, να δούμε ποια είναι η θέση τους, ποια είναι η γνώμη τους για το αποτέλεσμα, τι έφτεξε, αλλά και τι προτιθέμεθα να κάνουμε την επόμενη μέρα, διότι έχει σημασία και η επόμενη μέρα. Είπαμε ότι θα έχουμε και λόγο και ρόλο. Αυτό όμως πρέπει να πάρει μορφή. Τι είδους μορφή πρέπει να πάρει? Αυτό πρέπει να το συζητήσουμε με τον κόσμο μας. Και αφού ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος, θα προχωρήσουμε στη συνδιάσκεψη, όπου θα είναι η τελική κατάληξη των λόγων, αφού συνυπολογίσουμε ό,τι μας έχει πει ο κόσμος μας, και η επόμενη μέρα πώς θα λειτουργήσουμε, πώς θα γίνει η ανασυγκρότηση του κόμματος, γιατί περί αυτού πρόκειται. Θα υπάρξουν και επιτροπές ανασυγκρότησης του κόμματος και βεβαίως προς τα τέλη του χρόνου θα έχουμε το εκλογικό μας συνέδριο, όπου θα υπάρξουν οι όποιες αλλαγές κριθεί από τα μέλη και τα συνέδρια. Θα είστε υποψήφιος τότε? Άξιος που θα ζήσει. Εγώ λέω το σημαντικό. Αν ζήσετε, θα είστε υποψήφιος? Εγώ είμαι ο αρχηγός του κόμματος και έχω εγώ την ευθύνη. Είχα εγώ την ευθύνη και έχω την ευθύνη για το αποτέλεσμα. Εξού και στη συνεδρία του πολιτικού γραφείου έθεσα την παρέτηση μου στην διάθεση του σώματος. Και τι απάντησα? Η απάντηση ήταν όχι για πολλούς και διάφορους λόγους. Ήταν κάθετη και γι' αυτό είπαν ότι είναι συλλογική η ευθύνη όλων μας. Εν πάση περιπτώσει όμως, αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Το σημαντικό η ΔΥΠΑ να έχει αύριο. Δεν θα είναι με τη μορφή που είχαμε πριν, θα είναι μια διαφορετική μορφή. Ξέρετε, η ζωή όπως και η φύση συμπληρώνει τα κενά. Επομένως, ξέρω ότι είναι δύσκολες στιγμές για όλους μας. Όμως, να σας το πω και διαφορετικά, εμείς μάθαμε και στα δύσκολα. Ή πολλές φορές έλεγα, και το λέω και στον εαυτό πολλές φορές για να έχω και να φιλοσοφώ τη ζωή. Μια αποτυχία, αν την αξιολογήσεις σωστά. Σε κάνει πιο δυνατό, λένε. Όχι μόνο σε κάνει πιο δυνατό. Είναι ένα σημαντικό κομμάτι της αυριανής σου επιτυχίας. Επομένως, καταγράφουμε τα αρνητικά. Θα επιχειρήσουμε να μην τα ξαναπαναλάβουμε και ελπίζω τα μαθήματα να τα πήρα πρώτος εγώ και μετά όλοι οι άλλοι, για να μην επαναλάβω λάθη που έκανα στο παρελθόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καρογιάννη. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.